Ο Παπαδόπουλος προσπάθησε χωρίς όμως αποτέλεσμα και εδώ θα γίνει το πρώτο δυνατό σουτ για τον ΠΑΟΚ από τον Καραδίμο, η απόκρουση του Κατεριανάκη σε κόρνερ. Θα κερδίσει όμως και θα βγει στην αντεπίθεση ο Λουμπούτης. Ο Λουμπούτης σε μπροστινή παλιά για τον Χαριστέα. Χαριστέα επικίνδυνα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Χαριστέας και γκολ! 1-0. Ο Άρης ανοίγει με τον Χαριστέα το σκορ εδώ στο γήπεδο του Χαριλάου. Ο Κατσαμπής από πολύ κοντά. Ο Χαριστέας ανοίγεται και θα κάνει το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα του Πουργιωτόπουλου. 1-0, ενώ ξαναβλέπουμε την προσπάθεια και το σκορ. Στο χώρο του κέντρου είναι ο Κουλακιώτης τώρα με τον Γιασεμάκη τώρα επικίνδυνα και η μπάλα είναι 1-1 στα δίχτυα. Ισοφαρίζει ο ΠΑΟΚ και τώρα είναι η σειρά των οπαδών του ΠΑΟΚ και των παικτών να πανηγυρίσουν έξαλα την ισοφάριση. Στο 12ο λεπτό ξαναβλέπουμε τώρα τον Γιασεμάκη να κάνει το σούτ, προσωρινή απόκρουση από τον Κατεριανάκη. Να δούμε τον Δημήτρη Τσορπατζόγλου τι έχει να μας πει. Ο Μπάγεβιτς έχει φτάσει μέσα στο γήπεδο, έχει μπει πολλά μέτρα μέσα στο γήπεδο. Προσπαθεί να ηρεμήσει τους φιλάθλους του ΠΑΟΚ και ο Μπλάντεν Φούρτουλα. Αρκετά καθίσματα και πολλά καπνογόνα έχουμε και ο Μπάγεβιτς προσπαθεί να τους ηρεμήσει και ο Φούρτουλα. Ενώ ξαναβλέπετε εσείς την ισοφάριση. Καραδίμος τώρα ο ΠΑΟΚ που παίζει σχεδόν ολόκληρο αυτό το μέρος. Εδώ όμως από πολύ μεγάλη ευκαιρία και γκολ από τον Σπάσιτς. Είναι το 2-1 για τον ΠΑΟΚ. Ψυχρορουσία στις τάξεις των οπαδών του Άρη. Ο μοναδικός που δεν κουνήθηκε από τη θέση του ήταν ο Ντούσαν Μπάγεβιτς, ενώ δυστυχώς έχουμε πάλι κάποια καπνογόνα, κάποια καθίσματα. Δεν υπάρχει λόγος και βέβαια ένα από τους φιλάθλους που πανηγυρίζουν. Επαναλαμβάνουμε ότι ο μοναδικός που δεν σηκώθηκε από τη θέση του είναι ο Μπάγεβιτς, που τώρα και πάλι βλέπει τους φιλάθλους της ομάδας του να πετάνε αντικείμενα. Γιασεμάκης και Σπάσης στις σκόρερς. Εδώ και από πολύ κοντά δοκάρει άτυχη στιγμή για τον ΠΑΟΚ και τον Κούτσι. Ενώ τώρα είχαμε όμως και offside που άργησε να το σημειώσει ο κύριος Παπίλιας. Άργησε να το σημειώσει ο κύριος Παπίλιας. Η υπόδειξη ήταν πολύ σωστή από τον επόπτη, τον κύριο Μποσατζίδη. Εδώ Σπάσιτς, Νάστος, παράλληλη σέντρα μέσα στην περιοχή. Εδώ είναι ο Γιασεμάκης και μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ χάνεται. Ξανά η προσπάθεια εδώ των παικτών του ΠΑΟΚ. Δείτε και εσείς τον Γιασεμάκη, τελείως ξεμαρκάριστος, προσπάθησε να πλασάρει την μπάλα πάνω από τον Κατεριανάκη, αστόχησε όμως και η μπάλα καταλήγει out. Και μια ακόμα από τον Γιασεμάκη για τον Φουτσίνη που αφήνει δεξιά στον Νάστο. Νάστος εδώ για τον ξεχασμένο Γιασεμάκη. Γιασεμάκης, η μπάλα Γιασεμάκης μέσα στην περιοχή και γκολ από τον Σπάσιτς. Είναι το 3-1 υπέρ του ΠΑΟΚ, καθώς ο Βαλερή είχε προωθηθεί, άφησε δεξιά, κάλυπτη την περιοχή του, ο Γιασεμάκης προωθήθηκε, έκανε την παράλληλη σέντρα και από το πλασάρισμα του Σπάσιτς θα κάνει το Άρης ΠΑΟΚ 1-3 στο 57ο προς το 58ο λεπτό. Ναι Δημήτρη, ακούμε. Ήταν αυτό το πρώτο γκολ από τα τρία του ΠΑΟΚ που πανηγύρισε και ο Μπάγεβιτς, ενώ δυστυχώς έχουμε αρκετά καρεκλάκια στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ σε επανάληψη είδαμε από την παλιά σέντρα του Γιασεμάκη που ξαναβλέπουμε από άλλη κάμερα. Γιασεμάκης μέσα στην περιοχή, λασάρισμα φαλτσαριστό εσωτερικό γκουτουπιέ από τον Σπάσιτς και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα του Κατεριανάκη για τρίτη φορά. Όλα αυτά στο 58ο λεπτό. Και ενώ τώρα ο διαιτητής της ΑΕΚ που ήρθε το 2000. Με τον Κιζερίδη τώρα ο Άρης εδώ για τον Παπαδόπουλο μπροστινή παλιά για τον Χαριστέα. Χαριστέας τον ξεμαρκάρισε από την απέναντι πλευρά. Λιολίδη σε καλή θέση. Γύρισμα της μπάλας. Λιολίδης εδώ, γύρισμα της μπάλας πίσω για τον Κατσαμπή. Και έχουμε μεγάλη την ευκαιρία από τον Παπαδόπουλο που βλέπει στον ουρανό. Νάστος εδώ μπροστά για τον Γιασεμάκη. Μωρίς με υπερένταση. Η έξοδος από τον Κατεριανάκη. Κερδίζει τώρα εδώ ο Γιασεμάκης. Στην κενή αιστεία. Γιασεμάκης πάντα. Γιασεμάκης μπροστά για τον Οκά. Οκά και είναι ο Μωρίς που θα σώσει την μπάλα ακριβώς καθώς εκείνη κατευθυνόταν στην κενή του αιστεία. Δυνατό μεν το σουτ. Η προβολή και out. Μεγάλη ευκαιρία από τον Οκά.
Μεγάλη ευκαιρία από τον ΟΚΑ για τον ΠΑΟΚ να αυξήσει τη διαφορά. Απομακρύνεται τώρα για τον Μωρίς. Μωρίς εδώ. Πίσω είναι ο Χαριστέας. Νάβας. Χαριστέας. Χαριστέας. Νάβας. Μπάρκογλου. Το δυνατό σουτ και η απόκρουση εδώ από πολύ κοντά και είναι το γκολ από τον Φερνάντο Νάβας. Μειώνει το σκορ ο Άρης 2-3 με τον Φερνάντο Νάβας. Εδώ είδαμε την φάση, δεν συγκράτησε την μπάλα ο Πουρλιωτόπουλος και ο Φερνάντο Νάβας θα κάνει το Άρης ΠΑΟΚ 2-3. Εδώ σε επανάληψη τώρα βλέπουμε την απόκρουση του Πουρλιωτόπουλου. Έρχεται ο Φερνάντο Νάβας και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του ΠΑΟΚ κάνοντας το Άρης ΠΑΟΚ 2-3. Η σέντρα λοιπόν είναι για τους παίκτες του ΠΑΟΚ ο Γερασιμάκης, ενώ ξαναείδατε την φάση και την επιτυχία του γκολ. Μπάρκογλου. Κιζερίδης στο σουτ και η μπάλα out. Και αυτή τη στιγμή το σφύριγμα του αγώνα από τον κύριο Παπίλια. Άρης ΠΑΟΚ 2-3. Μικρόφωνο στον αγωνιστικό χώρο Δημήτρη Τσορμπατζόγλου.